Σε αυτό το βίντεο θα δούμε το εργαλείο των εγγράφων. Το εργαλείο έγγραφα είναι ο χώρος που αποθηκεύεται, οργανώνεται και παρουσιάζεται το εκπαιδευτικό υλικό του μαθήματος. Εδώ μπορούμε να βρούμε διαθέσιμα κείμενα, σημειώσεις, παρουσιάσεις, εικόνες, διαγράμματα και πολλά άλλα που αφορούν το μάθημα. Όλα αυτά είναι οργανωμένα σε καταλόγους και υποκαταλόγους. Τα διαθέσιμα αρχεία μπορούν να είναι τοποθετημένα σε καταλόγους ανάλογα με την οργάνωση του μαθήματος από τον εκπαιδευτή. Με άλλα λόγια, το εργαλείο έχει την ίδια λογική όπως ένας κλασικός διαχειριστής αρχείων. Για να ανοίξετε και να δείτε ένα συγκεκριμένο αρχείο, απλά πατήστε πάνω στον τίτλο του αρχείου. Αν θέλουμε να αποθηκεύσουμε ένα αρχείο τοπικά στον υπολογιστή μας, πατάμε το κουμπί «Λήψη». Σε κάθε αρχείο είναι πιθανό να υπάρχει ένα επεξηγηματικό κείμενο έτσι ώστε να έχουμε διαθέσιμη κάποια πληροφορία πριν το ανοίξουμε. Ας πάμε τώρα στα πολυμέσα. Στο εργαλείο Πολυμέσα, ο εκπαιδευτής τοποθετεί πολυμεσικό εκπαιδευτικό υλικό στο οποίο έχουμε πρόσβαση. Οι επιλογές πολυμεσικού υλικού που υπάρχουν είναι αρχεία βίντεο, εικόνων και ήχου ή σύνδεσμοι βίντεο από άλλες πλατφόρμες. Βρίσκουμε αρχικά το υλικό που μας ενδιαφέρει και πατάμε πάνω στο σύνδεσμο ώστε να το παρακολουθήσουμε.